η On Sale Rally Team θα έχει μια πολλαπλή συμμετοχή στο φετινό Rally Ακρόπολης. 3 πληρώματα, 3 αγωνιστικά αυτοκίνητα, έτοιμα να οργώσουν τα ελληνικά βουνά. Λάμπρος Αθανασούλας, Γιώργος Κεχαγιάς, Γιώργος Αμούτζας, μαζί μας σήμερα για να μοιραστούν σκέψεις και ίσως και προβληματισμούς αναφορικά με τον φετινό εθνικό μας αγώνα. Τι σημαίνει για εσάς Rally Ακρόπολης? Το Rally Ακρόπολης είναι ένας θεσμός που 70 χρόνια τώρα γίνεται στην Ελλάδα και είναι παγκόσμιο επίπεδου ή πανευρωπαϊκού κάποιες χρονιές. Οπότε είναι το μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός της χώρας. Για μένα σημαίνει Ελλάδα, καλοκαίρι, ζέστη, σκόνη και ασύλληπτα περάσματα από τους κορυφαίους οδηγούς όλου του κόσμου. Σίγουρα είναι η γιορτή του μηχανοκίνητου αθλητισμού στη χώρα μας και νομίζω ότι εγώ, επειδή είναι και το πρώτο Rally Ακρόπολης για εμένα, έχω την τύχη μέσω της On Sale να γνωρίζω αυτόν τον αγώνα με τις καλύτερες συνθήκες. Ποιες είναι οι πρώτες σου αναμνήσεις από το Rally Ακρόπολης? Πρώτες μου αναμνήσεις ήταν δεκαετία του 90, ειδική σκούρτα, τότε που ο κόσμος ήταν μπαριέρα για τα αγωνιστικά αυτοκίνητα. Μαζί με τον συνοδηγό μου, τον Γιώργο τον Ηλιόπουλο, εγώ ήμουν 13 χρονών. Καταφέραμε να σκαρφαλώσουμε στην ταράτσα ενός κτηρίου και εκεί πέρα βάλαμε μια φουσκωτή πισίνα, βάλαμε νερό μέσα στη φουσκωτή πισίνα, μπαρμπεκιού, βάλαμε τις ξαπλώστρες μέσα στη φουσκωτή πισίνα και καθόμασταν στο νερό, τρώγαμε και βλέπαμε τα αγωνιστικά τα οποία πέρναγαν από το σημείο βολής. Και εμένα κάπου τότε ήταν το 90, πρέπει να ήταν 90-91. Όταν στο κομμάτι Χαρβάτη είχα πάει με φίλους μου να δούμε πρώτη φορά αυτό που είδαμε κάτι αγωνιστικά στο Λουτράκι να κυκλοφορούν και εκεί μπήκε το μικρόβιο όταν, όπως είπε και ο Γιώργος, από τα ασύλληπτα περάσματα, δεν μπορούσαμε να πιστέψουμε ότι σε αυτό το στενό κομμάτι αργό θεωρητικά ερχόντουσαν αυτές τις ταχύτητες, όπου τότε ήταν με κοντομάνικα, σπερμούδες, με ειδική άδεια από τη ΦΙΑ, γιατί ήταν πολύ ζεστοί οι αγώνες, όπως ήταν η Ελλάδα, το σαφάρι, σε πολύ ζεστούς αγώνες αφήναν να τρέχουν με κοντομάνικα και βερμούδες. Γιώργο Αμούτζα, αυτό το παιδί που ήταν με την ξαπλώστρα μέσα στην πισίνα, φανταζόταν ποτέ ότι θα ερχόταν η ώρα που θα εκκινούσε σε Rally Ακρόπολης? Σίγουρα ήταν το όνειρό μου. Είναι για εμένα όλα αυτά τα οποία μου συμβαίνουν φέτος γενικότερα στον τομέα του ράλι και του μηχανοκίνητου αθλητισμού είναι όνειρα τα οποία γίνονται πραγματικότητα, το ένα μετά το άλλο. Το αποφάσισα την ίδια ώρα, δηλαδή είπα θα τρέξω. Μου λέγανε οι δικοί μου φίλοι, τι εννοείς, θα τρέξει, ήμουν 14-15, λέω θα τρέξω Rally Ακρόπολης. Γιώργο, εσένα που η οικογένεια έχει και πιο έντονο δεσμό με την άσφαλτο, με τις αναβάσεις και με τα σιρκουί, το φανταζόσουν ότι από θεατής θα γινόσουν αγωνιζόμενος? Η αλήθεια είναι ότι δεν το φανταζόμουν, γιατί ήταν άλλο είδους οι αγώνες που κάναμε και έτσι ποτέ δεν είχα φανταστεί ότι θα τρέξω σε ένα τόσο μεγάλο θεσμό και με μια τόσο δυνατή ομάδα που τρέχουμε αυτή τη στιγμή. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου συνδυασμός αυτοκινήτου και οδηγού όλα αυτά τα χρόνια που παρακολουθείς Ακρόπολης? Για μένα ο Σεμπαστιάν Λέμπ είναι ο άνθρωπος που άλλαξε την ιστορία και τον τρόπο οδήγησης, άλλαξε τους αγώνες ράλι. Από μια εποχή σκανδιναβικού φλικ και γλιστρήματος ήρθε ένας άνθρωπος από το πουθενά, ο οποίος δεν είχε εμπειρία από πριν. Μέσα σε 2-3 χρονιές βρέθηκε από το τοπικό πρωτάθλημα να κερδίζει αγώνα παγκοσμίου πρωταθλήματος μέσα σε 2 χρόνια. Θα συμφωνήσω με τον Λάμπρο και για μένα ο Λέμπ είναι από τους κορυφαίους. Ήταν το φαινόμενο που ήρθε στα ίσια και κέρδιζε όλα αυτά τα μεγάλα ονόματα που τρέχαν στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Στην πραγματικότητα, εγώ ανήκω σε αυτήν την σχολή οδήγησης γιατί προέρχομαι από το χώρο του κάρτ. Οπότε και εγώ μάθαινα από πολύ μικρή ηλικία ότι το μυστικό της γρήγορης αγωνιστικής οδήγησης είναι η ηρεμία, η ακρίβεια των κινήσεων και το όχημα, όποιο και αν είναι αυτό, να μην ντριφτάρει, το οποίο ήρθε και έκανε ο Λέμπ. Κατά κάποιο τρόπο λοιπόν και εγώ που είμαι πολύ νεοφερμένος στους αγώνες ράλι, στους χωμάτινους αγώνες, γενικότερα στους αγώνες, προσπαθώ να κάνω αυτό, να μην γλιστράει το αυτοκίνητο περισσότερο από όσο πρέπει. Οπότε αυτό είναι το είδωλο και αυτός ήταν και η αφορμή σε αυτό. Γιώργο, έχεις κάποια αγαπημένη ειδική διαδρομή και ποια είναι αυτή? Θα έλεγα το Ελευθεροχώρι, διότι είναι και μια σκληρή ειδική που αντιπροσωπεύει το Rally Ακρόπολης. Έχει πάνω και το κομμάτι των λιμνών που λέμε που είναι το αγαπημένο όλων των θεατών. Μέσα στα έλατα φανταστικό τοπίο και έτσι θα διάλεγα το Ελευθεροχώρι. Λάμπρο. Την ειδική φέτος Λουτράκι, τότε Πίσια. Ξεκινάγαμε από τα Πίσια να τερματίσουμε στο Λουτράκι, γιατί ήταν η πρώτη ειδική που με τον Νίκο Ζατιό κερδίσαμε overall
στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ήταν η πρώτη μας νίκη στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, σαν ειδική. Μέχρι στιγμής μου αρέσουν όλες οι ειδικές. Μου αρέσουν πολύ οι ειδικές στο Ακρόπολης, εκτός από κάποια σημεία τα οποία είναι πολύ σφιχτά ανάμεσα στα δέντρα, όπου δεν έχω κάποια εμπειρία αντίστοιχη. Όταν ο δρόμος σε συγκεκριμένα σημεία με το ζόρι χωράει να περάσει το αγωνιστικό αυτοκίνητο από εκεί. Αυτό είναι μια τελείως καινούργια πληροφορία για μένα που δεν την αντιλαμβάνομαι ακόμα. Πώς προέκυψε η συνεργασία με την On Sale Rally Team και πόσο σημαντικό είναι αυτό το οποίο κάνετε φέτος? Για μένα, από μικρό παιδάκι που έτρεχα, οι αγώνες ήταν μέρος της οικογένειας. Η On Sale για μένα είναι οικογένεια και γι' αυτό τον λόγο τρέχω. Το λέω ειλικρινά με το χέρι στην καρδιά, δεν θα μπορούσα να έχω καταφέρει τίποτα φέτος αν δεν είχα την υποστήριξη της On Sale. Είναι μια σχέση που με τον κύριο Κωνσταντόπουλο υπήρχε σαν συνεργασία για τα τεστ που οργανώνουμε εμείς. Οργανώναμε τα τεστ πολλά χρόνια και του Γιώργου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είσαι στην καλύτερη ελληνική ομάδα, να ξέρεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που σε πιστεύουν και σε στηρίζουν. Τι διεκδικείς φέτος, ποια είναι η προσδοκία του Λάμπρου Αθανασούλα για το φετινό αγώνα? Δεν σου έχω πει άλλη απάντηση από το να πάμε γρήγορα, ο κόσμος να το ευχαριστηθεί, να αποφύγουμε τα προβλήματα και να καταφέρουμε να είμαστε στο βάθρο της ελληνικής άτυπης κατάταξης, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει πιο πολύ, είμαστε όσο πιο ψηλά γίνεται στο WRC2. Στόχος είναι ο τερματισμός. Να αποφύγουμε τα εμπόδια, όπως λέει και ο Λάμπρος, να έχεις τύχη, γιατί παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο σε όλο το κομμάτι, και από εκεί και πέρα θέλει λίγο διαχείριση ώστε να μπορείς να συνεχίζεις. Σίγουρα μπορώ να πω ότι η πιο ευχάριστη φωτογραφία θα είναι να βρισκόμαστε και οι τρεις επάνω στο βάθρο και οι τρεις μαζί. Δεν με ενδιαφέρει σε ποια θέση θα βρισκόμαστε και ποια θα είναι η σειρά με την οποία θα διαμορφωθεί το 1, 2, 3, αλλά νομίζω πως η πιο όμορφη φωτογραφία και για τον όμιλο της On Sale θα είναι να βρισκόμαστε και οι τρεις σε αυτό το στόχο, 1, 2, 3. Ελπίζω να έχετε συνεννοηθεί πού θα βάλετε τον Νίκο Κωνσταντόπουλο όταν βγάλετε αυτή τη φωτογραφία, ανάμεσα σε ποιους δύο θα καθίσει, γιατί δεν μπορεί να είναι ανάμεσα και... Και οι τρεις στο βάθρο, νομίζω από τη χαρά του θα υποθυμήσει. Δεν θα μπορεί να ανέβει πάνω στο βάθρο. Σας εύχομαι να έχετε τα καλύτερα αποτελέσματα, με ασφάλεια, να περάσετε πολύ ωραία με τους συνοδηγούς σας και φυσικά η On Sale Rally Team στο τέλος να έχει τον ιδιοκτήτη της, τον Νίκο Κωνσταντόπουλο, όρθιο και όχι λιπόθυμο ανάμεσά σας. Νομίζω ότι θα διαχειριστεί την επιτυχία και τη χαρά. Εκτός και αν την υποθυμείς από χαρά. Οπότε... Αυτό είπαμε, ναι. Ναι, αλλά θα τη διαχειριστεί. Καλή επιτυχία, καλό αγώνα να έχετε.